Η Άλκης της Μαραγκουδάκη είναι ένα από τα πιο επιτυχημένα στελέχη που έχουν περάσει από την ελληνική τηλεόραση. Για την ακρίβεια, είναι η μακροβιότερη διευθύντρια προγράμματος, αφού για 17 ολόκληρα χρόνια κατοίκει την θέση αυτή στον τηλεοπτικό σταθμό Αντένα, ενώ έχει συνεργαστεί και με το Star, τον Α αλλά και το ελληνικό MTV. Η κάμερα του TV Weekend τη συνάντησε και μας μίλησε σε μία από τις σπάνιες συνεντεύξεις της για το δυναμικό comeback της Ρούλας Κορομιλά. Πώς κρίνει την ξαφνική αποχώρηση της Τατιάνα Στεφανίδου από τον Αντένα, ποια η άποψή της για τον Γιάννη Λάτσιο, την Ελένη Μενεγάκη και ποιο πρωινό δίδυμο πιστεύει πως θα κερδίσει τη μάχη στα πρωινά ψυχαγωγικά προγράμματα. Στα 20 χρόνια που βρίσκεσαι στην τηλεόραση, έχεις αδικήσει κάποιον παρουσιαστή? Συνειδητά ποτέ θεωρώ ότι δεν αδίκησα κάποιον. Ούτως ή άλλως νομίζω ότι η δουλειά του διευθυντή προγράμματος είναι να μπορέσει να παντρέψει αρμονικά τα κόνσεπτ των εκπομπών με τα πρόσωπα της τηλεόρασης. Πιστεύεις στα νέα πρόσωπα? Είναι άδικο να μην πούμε ότι υπάρχουν και τώρα αξιόλογες προσπάθειες παρουσιαστών και θεωρώ ότι έχουν πάει τα σημερινά πρόσωπα της τηλεόρασης, την τηλεόραση ένα βήμα παρακάτω. Εσείς πάλι σαν κανάλι ο Άλτερης είσαστε από τα κανάλια που δίνετε βήμα στους νέους παρουσιαστές. Βλέπω παράδειγμα τη δικιά σας εκπομπή φέτος, με πολύ μεγάλη περιέργεια θα δω πώς θα πάει, γιατί την Άννα την αγαπώ και την είχα και στο Star μαζί μου και είναι ένα εξαιρετικό παιδί. Θα ήθελα αν μπορείς να θυμηθείς κάποιο αστείο περιστατικό που σου συνέβη. Εγώ σαν παιδί μεγάλωσα με τον Νίκο Μαστοράκη και όταν τον γνώρισα, όταν τον είδα από κοντά πρώτη φορά και ήρθε στο γραφείο μου, δεν τον αναγνώρισα τον Νίκο Μαστοράκης και νόμιζα ότι ήταν κάποιος και του ζήτησε να βγάλει και φωτοτυπία. Οπότε αυτό ήταν το πιο αστείο που έχει συμβεί. Αλλά... Αυτός πώς είχε αντιδράσει τότε? Με πολύ χιούμορ. Ναι. Με πολύ χιούμορ εξαφανίστηκε. Ο τότε διευθυντής μου το είδε και αγχώθηκε πάρα πολύ. Και μου λέει τρέχα βρέστον γιατί θα σε διώξει το κανάλι. Και τον βρήκα στο γραφείο του τότε Προέδρου του Αντένα, του Μίνωα Κυριακού, και γελάγανε πάρα πολύ. Το είχαν βρει εξαιρετικά αστείο. Ποιο στοιχείο πιστεύεις ότι πρέπει να έχει ένας παρουσιαστής για να πετύχει? Νομίζω ότι στην τηλεόραση παίζει πολύ μεγάλο ρόλο ο παράγοντας τύχη. Δηλαδή υπάρχουν συγκυρίες προσώπων που έχουν αναδείξει κάποια τηλεοπτικά πρόσωπα και τους έχουν δώσει τη δυνατότητα να γίνουν τηλεοπτικοί αστέρες. Απ' την άλλη, θεωρώ ότι έχουν περάσει και από την τηλεόραση ικανά πρόσωπα, τους οποίους δεν τους δόθηκε ευκαιρία να δείξουν τις ικανότητές τους. Όμως, υπάρχει ένας νόμος στην τηλεόραση. Ότι όταν δεν σε θέλει ο φακός, δεν υπάρχει περίπτωση θα σε ξεράσει η τηλεόραση. Δηλαδή, θα σε αποβάλει το ίδιο το μέσο. Σε τι βαθμό πιστεύεις ότι έχει επηρεάσει η οικονομική κρίση την τηλεόραση? Η οικονομική κρίση έχει επηρεάσει όλους τους τομείς της καθημερινότητάς μας. Γιατί η τηλεόραση να είναι ένας τομέας που να μείνει απ' έξω από αυτό το πράγμα? Σημασία έχει πώς διαχειρίζεσαι το κομμάτι κρίση και οικονομία. Υπάρχουν άνθρωποι δηλαδή που λένε ότι η οικονομική κρίση γεννάει και ευκαιρίες. Μπορεί να γίνουν καινούργια κόνσεπτ, φτηνά και ωραία. Για μένα σημασία έχει να μην μειώσεις τόσο πολύ να μην χαμηλώσεις το επίπεδο της παραγωγής σου, γιατί το τελικό προϊόν, δηλαδή ο αποδέκτης που είναι ο τηλεθεατής, θα σε απορρίψει. Θεωρώ ότι η Ρούλα είναι μια παρουσιάστρια με πολλά χρόνια πείρα. Είναι πάρα πολύ άμεση στο ζωντανό, ξέρει πάρα πολύ καλά τα ζωντανά προγράμματα, έχει αμεσότητα στο κοινό, περνάει κάτω στο κοινό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση συζητιέται το θέμα λόγω του ότι η απόφαση αυτή πάρθηκε από τον Α στο παραπέντε. Εγώ θεωρώ ότι πάρθηκε στο παραπέντε ήταν ακριβώς για να σωθεί το project, γιατί είχαν επιλέξει μια παρουσιάστρια που δεν έκανε για αυτό το πράγμα και είχαν μια χαλαρή, χλιαρή θα έλεγα, κριτική επιτροπή μέχρι να μπει μέσα και ο Πέτρος Κωστόπουλος. Άρα θεωρώ ότι αυτή η απόφαση έκανε περισσότερο καλό στο κανάλι, διότι έσωσε ένα τόσο μεγάλο και ακριβό project, και λιγότερο καλό στη Ρούλα Κορομιλά, η οποία αδικήθηκε για μένα πολλές φορές και εκτέθηκε από την προκυρώτρια της παραγωγής. Αν θυμάσαι καλά, άλλος νικητής έβγαινε, άλλα της λέγαν στο ακουστικό. Δηλαδή εντάξει, είναι πολλά χρόνια αυτή η γυναίκα στην τηλεόραση. Νομίζω ότι της άξιζε να της έχουν φτιάξει καλύτερη την παραγωγή. Εγώ πέρυσι αυτή την κοπέλα είχα πει, όταν είχε αναλάβει τον ορό της αλήθειας, ότι είναι μια TV persona που για να δούμε ότι πραγματικά τι θέλει το τηλεοπτικό κοινό, πρέπει να αναλάβει μια εκπομπή που δεν είναι σίγουρη επιτυχία. Γιατί για μένα ο ορός της αλήθειας ήταν από μόνο του ένα κόνσεπτ που όποιος και να το έκανε θα πήγαινε καλά. Τελικά φάνηκε στη δεύτερη της χρονιά και σαν κριτής στο talent, αλλά και σαν χορεύτρια, σαν διαγωνιζόμενη στο dancing, ότι δούλεψε πάρα πολύ. Ειδικά στο dancing την παρακολούθησα ότι δούλεψε σκληρά και ότι τελικά είδαμε ότι και τη δεύτερη χρονιά τη θέλει το τηλεοπτικό κοινό. Είναι εδώ και θα μείνει. Από εκεί και πέρα, εγώ αν της έδινα συμβουλή σαν στέλεχος της τηλεόρασης πολλά χρόνια,
είναι να μην εκτίθεται πολύ στην τηλεόραση, να μην βγαίνει συχνά, να μην δίνει συνέντευξη. Δεν έχει λόγο ένα πρόσωπο που την αγαπάει τόσο πολύ το τηλεοπτικό κοινό να δίνει τόσες πολλές συνεντεύξεις. Θα το κάψει δηλαδή αυτή την επιτυχία που κάνει, μόνο και μόνο από το ότι βγαίνει πολύ προς τα έξω. Το infotainment πρώτο στην ελληνική τηλεόραση, αν θυμάσαι καλά, έγινε από τον Αντένα όταν ήμουν εκεί και είχαμε κάνει τον πρωινό καφέ. Όταν είχε φύγει η Ελένη Μενεγάκη, είχαμε βρει ένα νέο φρέσκο κορίτσι, την Ελενόρα Μελέτη, και είχαμε αρχισυντάκτη τότε τον Άσο Γουμενίδη. Τα παιδιά του γυρίσαμε. Λέμε ότι δεν πουλάει. Ο πρωινός καφές που είχε η Ελένη Μενεγάκη μπορεί να μην πουλάει. Και το γυρίσαμε στο infotainment. Κανένας όμως δεν το πούλησε τότε εκείνη την εποχή σαν infotainment. Τα παιδιά έκλεισαν εκείνη τη χρονιά με πρωτιά να ακολουθεί η Ελένη Μενεγάκη. Θεωρώ λοιπόν ότι το infotainment είναι ένα αξιόλογο είδος της τηλεόρασης, αλλά αυτοί που το υπηρετούν πρέπει να γνωρίζουν πολύ καλά την τηλεόραση μπρος και πίσω. Όταν είσαι ένα κανάλι σαν τον Αντένα και έχεις το δυναμικό σου ένα άλογο κούρσας, γιατί πρόκειται για άλογο κούρσας η Τατιάνα, δεν την αφήνεις έτσι εύκολα να φύγει. Η Τατιάνα είναι ένα πρόσωπο, μια TV persona που μπορεί να υπηρετήσει όλα τα είδη των εκπομπών. Μπορεί να κάνει βραδινά show, μπορεί να κάνει εκπομπές δημοσιογραφικές, έρευνας, αποκαλύψεις, μπορεί να κάνει reality. Είναι δηλαδή ένα πασπαρτού, ένα πρόσωπο που μπορεί να σου υπηρετήσει τα πάντα. Δεν αφήνεις ένα τόσο μεγάλο πρώτης γραμμής παρουσιαστή να φύγει από ένα τόσο μεγάλο κανάλι, αντικαθιστώντας το από μια φτηνή τουρκική σειρά. Δεν θα σου αποδώσει με τίποτα τα αναμενόμενα. Απ' την άλλη, θεωρώ εξαιρετική κίνηση του Σταρ το ότι την ένταξε στο δυναμικό του σε μια εποχή που θα είναι δύσκολη για όλα τα κανάλια και οι επιλογές όσο να είναι λιγοστεύουν. Επειδή έχω μιλήσει και με την Τατιάνα και όταν ήμουν στον Α είχαμε μιλήσει για να έρθει στον Α. Εγώ από τα οικονομικά δεδομένα της εκπομπής της Τατιάνας θεωρώ ότι πρώτον η Τατιάνα δεν είναι η πιο ακριβά αμοιβόμενη παρουσιάστρια και η εκπομπή της είναι μία εκπομπή μεσαίου ελληνικούς budget. Δεν θεωρώ δηλαδή ότι αυτό ήταν μια δικαιολογία. Μπορεί το κανάλι να θέλει να αποδεσμευτεί από τα πρόσωπα του παρελθόντος. Έχω μία άποψη για το συγκεκριμένο θέμα, ότι καθένας, η Ελένη Μενεγάκη και καθένας μας, πρέπει να διαθέτει τη ζωή του όπως θέλει εκείνος. Αυτό είναι δόγμα και δεν αλλάζει. Από την άλλη, θεωρώ ότι η Ελένη Μενεγάκη απασχόλησε το τηλεοπτικό κοινό. Εσείς γιατί την παίξατε, γιατί πούλαγε. Γιατί το απασχόλησε, γιατί είναι δημόσιο πρόσωπο πρώτα. Και δεύτερον, γιατί πουλάει και γιατί την αγαπάει το κοινό. Πιστεύω λοιπόν ότι η Ελένη Μενεγάκη ξέρει πάρα πολύ καλά πρώτον όλες τις κινήσεις. Όπως και να διαχειριστεί τα θέματα της εκπομπής της και είναι πρώτη στην πρωινή ζώνη για πολλά χρόνια, έτσι πιστεύω ότι ξέρει να διαχειριστεί και το θέμα το προσωπικό της, δηλαδή του διαζυγίου της. Νομίζω ότι ξέρει να διαχειριστεί και το κοινό που την αγαπάει και να συνεχίσει να χτίζει τη σχέση αγάπης αυτή που έχει με το κοινό της. Και όταν έναν άνθρωπο που έχει γνώσεις πάνω στο αντικείμενο τον φωνάζει για ένα κανάλι να γίνει κριτής, είναι θεμιτό, αν έχει γνώσεις. Από την άλλη, ένας άνθρωπος είναι επικοινωνιακός, είναι χαρισματικός και περνάει στο τηλεοπτικό κοινό, γιατί ένας τέλεχος τηλεόρασης να μην γίνει κριτής. Πρέπει όμως δύο πράγματα να έχει στο μυαλό του. Ένα, ότι πρέπει να συνεχίσει να είναι αντικειμενικός στις επιλογές του, με τα πρόσωπα που επιλέγει της τηλεόρασης. Και το άλλο είναι να μην αφήσει τις καθημερινές σχολείες που είναι πολύ επιβαρημένες. Η Ζέτα Μακρυπούλια νομίζω πάντως ότι έκλεψε πραγματικά τις εντυπώσεις. Η Ζέτα Μακρυπούλια συγκαταλέγεται στα πρόσωπα που σου λέω ότι είναι το νέο αίμα της τηλεόρασης. Είναι καινούργια παρουσιάστρια, είναι νέο πρόσωπο, είναι όμορφη, είναι νέα και έχει πολύ μέλλον σε αυτή τη δουλειά. Καταρχάς, τους 2 πρώτους μήνες θεωρώ θα υπάρξει μάχη του ζάπινγκ, έτσι. Όλοι θα γυρνάνε να δουν από περιέργεια τι συμβαίνει. Τον πρώτο μήνα θα υπερισχύσει ο Λιάγκας και η Σκορδά από περιέργεια, να δούμε τι είναι αυτό το καινούριο. Λόγω της εποχής που διανύουμε, ο κόσμος ενδιαφέρεται πάρα πολύ για θέματα που αφορούν ενημέρωση σε οικονομία, ασφαλιστικό, ανεργία και αυτό κολλάει πιο πολύ πάνω στο κόνσεπτ του Καραμέρου και του Χαριτάτου. Για μένα, νικητής της σεζόν είναι αυτός που θα συνδυάσει το κόνσεπτ του Καραμέρου και Χαριτάτου με κάποιες χρηστικές ιδέες και με μια ανάλαφρη και ευχάριστη διάθεση, δηλαδή να δώσει ένα αισιόδοξο ύφος και στυλ στην εκπομπή. Μην υποτιμάμε ότι η Ελένη Μενεγάκη, που ξέρει να προσαρμόζεται πάντα σε νέα δεδομένα, μπορεί να βγει νικήτρια στη φετινή χρονιά.